Βιταμίνες. Οι βιταμίνες και τα ίχνοστοιχεία βρίσκονται γύρω μας στη φύση. Τα ονομάζουμε με τη βοήθεια γραμμάτων για να μπορούμε να τα αναγνωρίζουμε. Είναι ζωτικής σημασίας για τη σωματική και ψυχολογική μας ανάπτυξη. Τα βρίσκουμε σε όλα τα είδη φαγητού και μας βοηθούν να είμαστε πάντα υγιείς και δυνατοί. Νάτριο. Μια αρκούδα πρέπει να έχει καλή ισορροπία για να ψαρεύει στο ποτάμι. Αλλιώς θα πέσει μέσα. Σωστά. Και έχει καλή ισορροπία γιατί τρώει πολλά ψάρια. Και τα ψάρια περιέχουν ένα ιχνοστοιχείο που λέγεται νάτριο. Το νάτριο μπορείς να το βρεις επίσης στο αλάτι, το τυρί, το ψωμί, το κρέας και τα αποξηραμένα αλαντικά. Το νάτριο βοηθάει τους μυς σου να μεγαλώσουν και δίνει ισορροπία στον οργανισμό σου. Θυμήσου, πρέπει να τρως αυτές τις τροφές για να μεγαλώσουν οι μυς σου και να είσαι υγιής. Αυτές οι τροφές περιέχουν τη μεγαλύτερη ποσότητα νατρίου. Μια πλούσια και ισορροπημένη διατροφή θα σε βοηθήσει να μεγαλώσεις και να είσαι υγιής. Να τρως υγιεινά για να είσαι υγιής!